Αυτό είναι ένα έβριμα που ήταν το 2005, ήταν τα σημαντικά έβριμα, ήταν σε όλες τις εφημερίδες, στον Αθηναϊκό κήπο. Είναι ένας καικός κούρος του 580 με τα πιο σημαντικά ευρήματα του Δεσποτικού. Και ίσως το έχουμε βάλει για αρχή κάθε ομιλία που κάνω. Μόλις γύρισα από την Αμερική, που θα δώσει δύο μεγάλες κουβέντες σε δύο μεγάλες διαλέξεις στο μητροπολιτικό της Νέας Υόρκης στην Βοστόνη. Και νομίζω ότι το Δεσποτικό και η αντίπαλος είναι διαδικασία για τα μέλη του Δεσποτικού. Λοιπόν, ειδικά της αντιπάλου και της αντιπάλου, στο κέντρο των Κυκλάδων, βρίσκονται τρία μικρά κατοίκητα νησιά που παρουσιάζουν πολύ μεγάλο αστυνομικό ενδιαφέρον. Το Δεσποτικό, που βλέπετε εδώ, το τσιμιντήρι μεταξύ αντιπάλου και Δεσποτικού και το στρογγυλό δυτικά του Δεσποτικού. Στο τσιμιντήρι με μετά τα θεμέλια τριών μεγάλων ορθογώνιων κτηρίων, ενώ στην παραλία ανασκάφηκαν 4 συλλημμένοι πληγωτήρων συμμετάχοι, αυτά έγιναν το 2005, δύο από τους οποίους χρονολογούνται στην τρίτη χιλιετία, δηλαδή γύρω στο 3.500 με 3.200 π.Χ. Βλέπετε στα slide τις φωτογραφίες των κτηρίων, τα οποία δυστυχώς ακόμα δεν έχουν ανασκαφεί. Πιστεύω, αν θα προλάβω, να γίνει και ανασκαφή και στο τσιμιντήρι, γιατί θα σας εξηγήσω γιατί είναι σημαντικό το τσιμιντήρι, το οποίο συνδεόταν με το Δεσποτικό. Εδώ βλέπετε τους συλλημμένους προϊγκλαδικούς τάφους, που είναι ακριβώς στην ακτή του στο μικρό τσιμιντήρι. Το οποίο το τσιμιντήρι, θα ήθελα να σας πω ότι έχει πάρει το όνομα από το κημητήριο. Δηλαδή είχαν βρει μάλλον από παλιά οι κάτοικοι το τάφους, και γι' αυτό έχει πάρει αυτή την ονομασία. Προς το στρογγυλό υπάρχουν τα ερείπια μικρής μεταβυζαντινής εκκλησίας, τη βλέπετε εδώ, στο οποίο έχουν χρησιμοποιηθεί αρχαίοι κύονες και μαρμάνια αρχιτεκτονικά μέρη από διάφορα αρχαία κτίρια. Εδώ βλέπετε τους κύονες, δυστυχώς αυτή η φωτογραφία είναι από παλιά. Οι κύονες τώρα έχουν πέσει κοντά στη θάλασσα και πιστεύω ακράδαντα ότι αυτοί οι δύο κύονες, οι οποίοι είναι από παλιανό μάρμαρο, προέρχονται από τη στοά του Δεσποτικού. Και στα δεξιά σας βλέπετε τα θεμέλια των μεγάλων κτηρίων, τα οποία και αυτά δεν έχουν ανασκαφεί. Το Δεσποτικό η επισκοπή γεωμορφολογικά χαρακτηρίζεται από βραχώδη επιφάνεια και απόκρημη ακτογραμμή, ενώ στο εσωτερικό κυριαρχούν οι υψηλοί λόφοι. Το βλέπετε εδώ από τις φωτογραφίες του ελικοπτέρου. Το Δεσποτικό ταυτίζεται με την αρχαία Πρεπέσυνθο, όπως πληροφορούμε από το 10ο βιβλίο των γεωγραφικών του Στράβωνα και από το Πλίνιο στο Historia Naturalis. Το νησί είναι σήμερα κατοίκητο. Σε γραφούρες του 15ου, 17ου, εδώ βλέπετε κάποιες γραφούρες που έχουμε συλλέξει, είναι αρκετές, ενδεικτικά σας δείχνω 2 με 3. Εδώ είναι άλλη μία. Διακρίνεται ένα μικρό κάσο, ίσως δεν ξέρω αν το βλέπετε, και το όνομα στα μεσαιωνικά χρόνια, δηλαδή το 15ο, 17ο και 18ο αιώνα, λέγεται Σιτζίλο. Στα ιταλικά σημαίνει σφραγίδα. Είναι ένα άλλος χάρτης. Όπως και τα υπόλοιπα νησιά των Κυκλάδων, υπέφερε από τους πειρατές, το ξέρετε πολύ καλά ότι υπήρχαν οι Γάλλοι πειρατές επάνω στο Δεσποτικό, και η πειρατεία ήταν από τα πιο. Οι Κυκλάδες ήταν πάρα πολύ προστιμένοι. Τις πρώτες ανασκαφικές έρευνες στο νησί διενήργησε στις τελευταίες δεκαετίες του 19ου αιώνα ο Χρήστος Ψούτας, ο οποίος αποκάλυψε δύο μεγάλα πρωτοκυκλαδικά νεκροταφεία. Το ένα στη θέση Ζουμπάρια με 14 τάφους, η ανασκαφή είναι γύρω στο 1890. Και το άλλο στο Λιβάδι με 18 τάφους. Εγώ έχω περπατήσει όλο το Δεσποτικό, έχουμε εντοπίσει αυτούς τους τάφους, που είναι αρκετά κατεστραμμένοι, θα ήθελα κάποια στιγμή να συντηρηθούν. Όλα τα ευρήματα βρίσκονται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Τα βλέπετε εδώ. Το 1959 έγινε ανασκαφική έρευνα από τον Νικόλο Ζαφυρόπουλο στη θέση Ζουμπάριο, όπου αποκαλύφθηκε ένα λίθος η πρωτοκυκλαδική τάφη, όπου τα θερίσματα ήταν πολλά. Όπως είδατε, η δόλια, οι πρωτοκυκλαδικές φιάλες και καταπληκτικά αγγεία. Λοιπόν, εγώ περπάτησα εκεί στα Ζουμπάρια και πάνω στη θέση που υπάρχει μια παλιά σάρη πάλι. Υπάρχουν τα θεμέλια τεράστιων ορατών κτηρίων, τα βλέπετε στο διαφάνεια, όπου μάλλον είναι ο προϊστορικός οικισμός. Και αυτό δυστυχώς δεν έχει ακόμα ανασκαφεί, ίσως αργότερα όταν τελειώσουμε με τη θεσιμάτρα που θα σας εξηγήσω. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό μέρος, γιατί το Λιβάδι ήταν ο προϊστορικός λιμνή. Το Λιβάδι είναι η θέση που είναι ο προϊστορικός οικισμός, είναι η τωρινή ονομασία.
Λοιπόν, εδώ βλέπετε τη θέση από το χάρτη, είναι ακριβώς η θέση Μάντρα, όπου ο Ζαφυρόπουλος επίσης πραγματοποίησε μια πολύ μικρή ανασκαφική έρευνα μόνο για 2 μέρες, όπου εντόπισε διάφορα αρχιτεκτονικά μέλη. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία από την εποχή του Ζαφυρόπουλου, 1959, που εντόπισε διάφορα αρχιτεκτονικά μέλη ενός δωρικού ναού. Τα μέλη αυτά μελετήθηκαν από τον καθηγητή του Πολυτεχνείου του Μονάχου Μάνφρετ Σούλερ το 1985, όπου σύμφωνα με αυτό τα κοιονόγκρανα, τα γύσα, τα επιστήλια, αν θέλετε να παρακολουθήσουν να πηγαίνετε τα κινητά, ανήκουν σε έναν δωρικό ναό, ο οποίος πρώτος εντόπισε ο Ζαφυρόπουλος το 1959, το 1985 το Πολυτεχνείο του Μονάχου έκανε αυτή την υποθετική αναπαράσταση και στην πορεία της διάλεξης θα δούμε τα συμπεράσματα. Λοιπόν, όλα αυτά τα αρχιτεκτονικά μέλη προέρχονται από έναν δωρικό ναό αρχαϊκό του 6ου αιώνα, γύρω στα 510-520 π.Χ. Η θέση Μάντρα βρίσκεται ακριβώς απέναντι από τη δυτική ακτή της αντιπάλου, σε μια περίοπτη τοποθεσία στη Χερσόνησο που δημιουργείται στο στενό διεύρο μεταξύ των 2 νησιών. Ανάμεσά τους μεσολαβεί το νησάκι Τσιλιμπήρι, το βλέπετε, δημιουργώντας ένα πορθμό που ενώνει το πέλαγος δυτικά με τη Σύφνο. Στο σημείο αυτό υπάρχει μια στάνη, την οποία πήρε το όνομά της και η θέση. Ίσως την ξέρετε, πολύ έχετε επισκεφτεί για τον χώρο. Η στάνη πλέον αυτή δεν υπάρχει εδώ, έχει μεταφερθεί και θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Το νησί επισκέφθηκα για πρώτη φορά το 1996 και το ενδιαφέρον μου στάθηκε στον χώρο της στάνης, όπου παρατήρησα διάσπαρτα μαρμάρια αρχιτεκτονικά μέλη και πολλά ακόμα αντιχισμένα στους τοίχους της στάνης. Εδώ βλέπετε το 1996, όταν μάλλον επισκέφθηκα την στάνη του Πέτρου του Μαριάνου, που όλα αυτά τα πολλά ή μεγάλα και σπουδαία αρχιτεκτονικά μέλη, τα οποία είναι όλα από παριανό μάρμαρο, ήταν επιτυχισμένα στις μάρμαρες του Βοσκού. Εδώ είναι οι πρώτες έρευνες. Οι ανασκαφές των πρώτων ετών ήταν μικρής διάρκειας και πραγματοποιήθηκαν με πολύ μεγάλες δυσκολίες. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον πτέρα από τον Πατέλη, ο οποίος όταν το 1998 έδωσε μια διάλεξη στους δημοκράτες στην Αθήνα, στο Σύλλογο Αντιπαγγελτών της Αθήνας, σηκώθηκε και προσέφερε με τα λεφτά του 10.000 ευρώ. Και έτσι κάναμε το μόρο που υπάρχει και σήμερα, οπότε η πρόσβαση στον αρχαιολογικό χώρο είναι πολύ πιο εύκολη. Γιατί παλιά περπατάγαμε 1 ώρα από την εκκλησία, από την Παναγία, όπως όλοι ξέρετε, για να πάμε στον χώρο της ανασκαφής. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια αυτών των πρώτων ανασκαφικών ερευνών, οι οποίοι ήταν πολύ σύντομες όπως σας είπα, αποκαλύφθηκε η τύχη ενός μεγάλου δωματίου, βλέπετε εδώ, στο εσωτερικό του οποίου βρέθηκαν συσσωρευμένα ποικίλα μαρμάρινα αρχιτεκτονικά μέλη. Το βλέπετε εδώ. Το 2001 ξεκίνησε η συστηματική ανασκαφή του χώρου. Λόγω της επέκτασης των αρχαίων κάτω από τις σύγχρονες μάντρες, βλέπετε τη μάντρα, αυτό ήταν το τυροκομείο του Πέτρου του Μαριάνου, το οποίο το μεταφέραμε με όλους τους φοιτητές, δεν γκρεμίστηκε, και όλες οι μάντρες μεταφέρθηκαν γιατί ήταν πάνω στον αρχαιολογικό χώρο. Υπερκάλυπτε όλο το χώρο της ανασκαφής. Βλέπετε εδώ κάτω από τις φωτογραφίες, γύρω στο 2001-2002. Με τις εργασίες απομάκρυνσης και μεταφοράς προς τα ανατολικά, μακριά από τον ανασκατόμενο αρχαιολογικό χώρο, αποκαλύφθηκαν πολλά νέα αρχιτεκτονικά μέλη. Εδώ είναι η καταστροφή του τυροκομείου. Εδώ είναι οι μάντρες όταν τις γκρεμίζουμε, οπότε συσσωρευμένα βρέθηκαν. Εδώ είναι η νέα θέση της μάντρας. Βλέπετε το χώρο της ανασκαφής στα αριστερά. Βρεθήκαν 420 αρχιτεκτονικά μέλη από τα διάφορα κτίρια και από τον ναό του Δεσποτικού. Το βλέπετε στην φωτογραφία. Μέχρι σήμερα έχουν αποκαλυφθεί 11 κτίρια. Λοιπόν, είναι το Α, το Β, το Γ, το Δ, το Ε, το Ζ, το Ι, το Κ και το Λ. Αυτή είναι μια πολύ καλή λήξη από ελικόπτερο, οπότε καταλαβαίνετε όλα τα κτίρια πως ήταν διαμενημένα στη Χερσόνησο του Δεσποτικού. Επίσης, έχει ανακαλυφθεί το νότιο συγκρότημα, όπως το λέμε εμείς, δίπλα από τον κυρίως ανασκαμμένο χώρο. Υπάρχουν τα δύο συγκροτήματα, το Θ και το Ι.
Λοιπόν, αυτό είναι το σχέδιο. Για να καταλάβετε λίγο τα μεγέθη, μιλάμε για πολύ μεγάλα κτίρια. Εδώ είναι το κτίριο Ζ, το οποίο δεν έχει πλήρως ανασκαφεί, έχει ακόμα να συνεχιστεί ανασκαφή στο κτίριο αυτό. Αποτελείται από 4 δωμάτια με κοινό πλακόστρωτο έθριο, ενώ το κτίριο Γ αποτελείται από 2 ισομεγέθη παράλληλα δωμάτια με προσανατολισμό βορρά-νότο και 4 εισόδους από 2 στη βόρεια και νότια πλευρά, βλέπετε εδώ, και χρονολογείται στην πρώην ενεργή περίοδο, γύρω στα 580 π.Χ. Ανατολικά του κτίριου Γ, σε μια περίοπτη θέση, βρίσκεται το κτίριο Β, βλέπετε το Β και το Ι, που είναι ένα ιδιαίτερη κατασκευή οικοδόμημα, με ακανόνιση κάτωψη και πολλούς μικρούς χώρους. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο οικοδόμημα, που μάλλον ήταν ένας χώρος σαν αποθήκη, ίσως διαβάζω τα πυθάρια, αλλά είναι μακριά από το χώρο κυρίως του ιερού που υπάρχει και το κενό. Εδώ είναι η διάρκεια της ανασκαφής το 2006. Εδώ βλέπετε από πάνω, το κτίριο αποτελείται από 6 διαφορετικούς χώρους με διαφορετικές διαστάσεις και διαφορετικές εισόδους. Αυτό είναι το κτίριο Ι, λοιπόν, βλέπετε το Β και δίπλα υπάρχει το Ι. Είναι ένα επίμηκες οικοδόμημα το Ι, διαστάσεων 30 μέτρα επί 10, αποτελούμενο από 6 διαδοχικά ορθογώνια δωμάτια, με μια ιδιαίτερη κατασκευή αποτελούμενο από μικρό ορθογώνιο προθάλαμο και ηλικικό τοίχο. Το κτίριο χρονολογείται στην αρχαϊκή περίοδο, όπως μαρτυράει η αποκάλυψη αρχαϊκού πύθου, με την επιγραφή, που βλέπετε εδώ, άστεο ή δεν ξέρουμε τι σημαίνει, είναι σπασμένο και στα 2 κομμάτια, οπότε η επιγραφή συνεχίζεται. Επιπλέον, βρέθηκαν τμήματα πύληνων αρχαϊκών γοργονίων, που ήταν ακροκέραμα, τα γοργόνια είναι ένα μυθολογικό τέρας, και παρόμοια γοργόνια έχουμε βρει από το κέραμα, και έχουμε βρει και στην Πάρο. Βλέπετε το δεσποτικό και βλέπετε στην Πάρο, οπότε δείχνει τις σχέσεις της Πάρου με το δεσποτικό. Στο slide βλέπετε κανονικά την κεράμωση της όροφης, δηλαδή πώς ήταν οι κεραμίδες όροφης του κτίριου. Είναι λίγο καλύτερο που δεν καταλάβετε, ήταν όλα με κεραμίδες. Βορειοανατολικά αυτών των παραπάνω κτηρίων ανασκάφθηκαν άλλα 2 μικρά κτίρια, το ΚΑΠΑ, το βλέπετε και το ΛΑΝΤΑ. Πρόκειται για ένα πολύ μικρό ορθογώνιο οικοδόμημα, το οποίο όμως δεν διατηρείται σε καλή κατάσταση. Λοιπόν, εκτός από αυτά τα κτίρια, εντοπίστηκε κυκλικός πύργος στην άκρη της Θεσσαλονίκου, σε κέρια θέση που ενέχει την είσοδο του λιμανιού του Δεσποτικού. Το πιο εντυπωσιακό από τα κτίρια είναι το κτίριο Α, που βλέπετε εδώ, το οποίο πρόκειται για ένα επίμηκες οικοδόμημα μεγάλων διαστάσεων, το οποίο αποτελείται από 5 συνεχόμενα παράλληλα δωμάτια. Τα δωμάτια αυτά έχουν ένα κοινό δυτικό τμήμα του μήκους 40 μέτρων, το βλέπετε εδώ, με μέγιστο σωζόμενο ύψος 1,70. Συγκεκριμένα σώζονται 2 σειρές από καλοδουλεμένους ανισομεγέθης μαρμάριους δρόμους επάνω σε ισχυρή θεμελίωση. Το νότιο τμήμα του κτηρίου αποτελείται από 3 δωμάτια Α3, Α4 και Α5, που αποτελούν μια οικοδομική ενότητα με το στό που έχει στυλοβάτι μήκους 18 μέτρων, βλέπετε το στυλοβάτι εδώ, κατασκευασμένο από μεγάλες πλάκες βλευσίου. Θα ήθελα να σας πω ότι το δεσποτικό έχει, μάλλον τα κτίρια του δεσποτικού έχουν χτιστεί από τόπια υλικά, δηλαδή από γνέσιο, γκρίζο και σκούρο καφέ, και επίσης σχιστόλιθο. Και επίσης μάρμαρο τοπικό που έχουν χρησιμοποιηθεί μόνο για τους τοίχους του ιερού, και μάρμαρο φερμένο από την Πάρο μόνο για τα κατόφυλλα, τους ναούς και τα αρχιτεκτονικά μέτρα. Λοιπόν, στην άνω επιφάνεια αυτού του τεράστιου στυλοβάτιου 18 μέτρων διακρίνονται 5 ίχνη για την ένταση υδροϊκών κοιών. Έχουμε τοποθετήσει ένα μικρό σπόνδυλο που βρήκαμε που ταιριάζει απόλυτα. Η διάμετρος είναι 40 εκατοστά και ταιριάζει απόλυτα με ένα σπόνδυλο που βρήκαμε εντυχισμένο στα μεσαιωνικά κτίσματα. Το μετακιόνιο διάστημα είναι 1,5 μέτρο, γεγονός που υποδηλώνει την ύπαρξη 8 κοιώνων επάνω στο στυλοβάτιο. Το βλέπετε εδώ. Δεν είναι μια υποθετική αναπαράσταση πώς θα ήταν αυτή η μεγάλη στοά με τους 8 κύονες.
Με την διαγράμμιση την κόκκινη είναι εκεί που τοποθετούνται οι οικείονες της στοάς. Λοιπόν, στον χώρο του προστού βρέθηκε δυσκισμένο σε νεότερη κατασκευή ένα δομικό οικειονόπλαιο αρχαϊκών χρόνων που αντιστοιχεί στους οικείονες του Στυλοβάτιου. Τώρα το δάπεδο του προστόου είναι κατασκευασμένο από ορθογονισμένες σχιστόπλακες. Τα τρία αυτά δωμάτια φέρουν θηρέα ανοίγματα, δηλαδή πόρτες, τόσο στην ανατολική όσο και στη δυτική πλευρά. Σώζονται τα μαρμάρινα κατόφλια και των δύο θυρών μόνο στο δωμάτιο Α5, ενώ στα δωμάτια Α4 και Α3 σώζονται τα κατόφλια μόνο των θυρών της δυτικής πλευράς. Εδώ βλέπετε μια λεπτομέρεια από τα κατόφλια, τα οποία είναι από παλιανό μάρμαρο, όπου υπάρχει στον όρο, τον αρχαιολογικό, λέγεται το μνήμα που έπαιρνε το έμβολο της θύρας της πόρτας. Όπου υπάρχει μόλι προχώρηση, αυτό που δείχνει το κίτρινο βενάκι είναι μολύβι, το οποίο διατηρείται ανέπαφο από το 520 π.Χ. Βλέπετε την πίσω πλευρά αυτού του δωματίου όπως ήταν στη σχεδιαστική αναπαράσταση. Τα δωμάτια αυτά το Α4, Α5, ενώ το Α3 δεν διατηρεί το δάπεδο, τα διατηρούν σε πολύ καλή κατάσταση τα δάπεδο, τα οποία αποτελούνται από κατέρινες τμήματα λίθων, συνδεδεμένων μεταξύ τους με κονίωνα, που βλέπετε εδώ πριν τη συντήρηση. Και όταν βλέπετε μετά τη συντήρηση, όλα αυτά τα δάπεδα έχουν συντηρηθεί αρχαϊκά. Είναι πολύ σημαντικό να βρούμε αρχαϊκά δάπεδα σε λίγα κτίρια της αρχαϊκής περίοδου Σόβιετου. Και γι' αυτό φροντίσαμε να τα συντηρήσουμε για να λειτουργήσουν ακόμα καλύτερα. Αν θα πάμε αύριο, δεν θα τα δείτε, τα έχουμε σκεπάσει για την καλύτερη προφύλαξή του. Περιμένει και όπανα και από πάνω ακόμα. Τώρα οι χώροι πιο σημαντικοί που είναι ο χώρος Α1 και Α2, είναι δύο μεγάλα τετράγωνα δωμάτια με κοινό πρόδρομο, ένα είδος διαδρόμου, να το πω πιο απλά. Το βλέπετε εδώ. Οι προσώπους στον τοίχο σώζονται δύο σειρές πολύ καλά καλοδουλευμένων μαρμάρινων βόμων που φέρουν περιτένεια. Είναι ένας όρος της αρχαιολογίας, δηλαδή είναι πολύ καλά δουλευμένοι, με μία λίαξη που φέρουν στις άκρες τους. Και είναι χτισμένοι κατά το ψευδοεισοδομικό σύστημα επάνω σε ευθυντηρία. Η ευθυντηρία είναι τις τεράστιες πλάκες γνευσίου που βλέπετε. Και μεγάλη θεμελίωση, η οποία πάει γύρω στο 1,5 μέτρο κάτω. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά είχαν ένα πολύ μεγάλο ύψος, γύρω στα 3,5 μέτρα. Λοιπόν, τα δύο δωμάτια αυτά και ο πρόδρομος, βλέπετε με τα κόκκινα βελάκια και τα κίτρινα, έχουν υποστεί διάφορες οικοδομικές φάσεις σε μεταγενέστερες εποχές. Δηλαδή την αρχαϊκή εποχή με το κόκκινο είναι ένας τεράστιος στυλοβάτιος όπου έφερε κύονες, ενώ στην κλασική εποχή διαμορφώνεται το κτίριο αυτό και χτίζονται τείχοι μπροστά. Το καταλάβετε εδώ, δηλαδή την αρχαϊκή περίοδο έχουμε κύονες, βλέπετε εδώ στην οικοδομική αναπαράσταση. Ενώ στην κλασική εποχή χτίζονται, καταστρέφονται οι κύονες και μπαίνουν τείχοι μπροστά. Λοιπόν, ένα κενό στην ανατολική πλευρά του δωματίου Α2 αντιστοιχούσε στις διαστάσεις ενός πολύ μεγάλου 2,80 μήκος μονολιθικού μαρμάρινου κατοφλιού. Σκεφτείτε ότι αυτό είναι μάρμαρο φερμένο από την Πάρο, με εντυπωσιακό πάθος, το οποίο βρέθηκε σε δύο τμήματα. Το ένα βρέθηκε εκτός του κτηρίου και ένα εντός του κτηρίου, το οποίο και επανατοποθετήθηκε στην αρχική του θέση. Το βλέπετε εδώ, έχει μεγάλη προσπάθεια, γιατί είναι πάρα πολύ βαρύ. Το τοποθετήσαμε με κατρακύλια και μεγάλη προσπάθεια. Εδώ το βλέπετε έχουμε τοποθετημένο στην αρχική του θέση. Θέλω να σας πω εδώ ότι πολλά από τα εσωτερικά μέλη που βρέθηκαν μέσα στο δωμάτιο εδώ στο Α1 ήταν κατακαιρματισμένα, βρέθηκε πάρα πολύ λατύπη. Λατύπη είναι ένας όρος που χρησιμοποιούμε εμείς οι αρχαιολόγοι, είναι η επεξεργασία του μαρμάρου. Δηλαδή, όταν καταστρέφεται το ιερό μετά την αρχαϊκή κλασική ή στα ρωμαϊκά χρόνια ακόμα, χρησιμοποιούνται τα κτίρια από μεταγενέστερους κατοίκους, από τους πειρατές, από τους Μοσχούς ακόμη, γιατί παίρνουν το υλικό και το ξαναχρησιμοποιούσαν στις μάτρες ή σε οποιαδήποτε κτίρια. Δηλαδή ήταν ένα είδος λατομείου, που ήταν ένα έτοιμο υλικό για αυτούς και δεν τους ενδιαφέρει καθόλου αν ήταν μάρμαρο, πέτρι ή οτιδήποτε. Γι' αυτό πολλά είναι κατακαιρματισμένα και κατεστραμμένα. Λοιπόν, η δεύτερη πόρτα του δωματίου του Α1 λείπει το κατόφλι, το έχουμε πάρει και δεν το έχουμε βρει. Μπορεί αργότερα να το βρούμε.
βλέπετε είναι κλεισμένο σε μια μεταγενέστερη εποχή, ίσως τα ρωμαϊκά χρόνια κλείνεται και χρησιμοποιείται για κάποιο άλλο λόγο το κτίριο αυτό. Λοιπόν, στο εσωτερικό του προδόμου αυτού του διαδρόμου των δωματίων Α1 και Α2 αποκαλύφθηκε ένα τμήμα μαρμάρινου περιορατηρίου, το βλέπετε εδώ, αρχαϊκής εποχής που φέρει στο χείλος του αποσπασματικά σωζόμενο την επιγραφή «Μάρτης ανέβηκε». Στο υπόλοιπο της επιγραφής αναφερόταν το όνομα της θεότητας στην οποία ο Μάρτης το ανέφερε. Συνήθως βάζανε τη θεότητα το οποίο το αναφέρει, στον Απόλλωνα, στην Άρτεμη, στην Αιστεία ή οτιδήποτε. Το όνομα Μάρτης, που είναι ανατολικής προέλευσης, μαρτυρά τη σχέση του ιερού με την Ανατολή. Στο εσωτερικό πάλι του δωματίου Α2 υπάρχουν τρεις μεγάλες μαρμάρινες βάσεις. Τις βλέπετε εδώ. Η μία από αυτές φέρει στην άνω επιφάνεια, είναι αυτή εδώ, ένα αποτύπωμα Ιωνα, όπου βρήκαμε φέτος το 2000, το καλοκαίρι του Ιούλιο του 2008, το κείμενο ο οποίος ήταν τοποθετημένος επάνω στη βάση αυτή τη μαρμάρινη και φέτος το τοποθετήσαμε πάνω. Η δεύτερη βάση, εδώ είναι μετά η τοποθέτηση, πάνω στη βάση. Εδώ περιμένουμε λίγο, γιατί έχει ένα πρόβλημα με το κομπιούτερ, είναι πολύ φορτωμένο. Η δεύτερη βάση που βρέθηκε, που βλέπετε εδώ, φέτος εντοπίσαμε και άλλα κομμάτια από την αναδομή της βάσης αυτής, είναι η λατρευτική βάση, βλέπετε εδώ, του λατρευτικού αγάλματος του ιερού. Πρόκειται για ένα μεγάλο βάθρο με λέσβιο κυμάτιο και εμβάθυνση για τοποθέτηση του αγάλματος. Δηλαδή, επάνω ήταν ένα λατρευτικό άγαλμα το οποίο ανήκει στον νότο του Σκοπικού. Λοιπόν, αυτό το άγαλμα θα πρέπει να είναι παρόμοιο, όπως είναι παρόμοιο με τη βάση από το δίλιο της Πάρου. Το βλέπετε εδώ από το μουσείο της Πάρου. Είναι στα αριστερά η βάση. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ κατεστραμμένη η βάση αυτή. Βρέθηκε ευτυχισμένη σε ένα λιθοσωρό στο δίλιο της Πάρου το 1960 και βρέθηκε και το λατρευτικό άγαλμα από το ιερό της δουλείας Αστέχνητος και Απόλλωνος από την Πάρο. Οπότε πιστεύουμε ότι και η βάση που βρήκαμε εμείς στο Δεσποτικό και ένα κομμάτι αγάλματος που βρήκαμε ευτυχισμένο στις μάτρες του Πέτρου του Μαριάνου, το οποίο το βλέπετε εδώ, όπως και άλλο ένα κομμάτι που βρέθηκε φέτος στα αριστερά σας, και ένα πόδι ενός κολοσσικού αγάλματος που βρέθηκε από το 2004-2003, δεν θυμάμαι καλά, ανήκουν στο λατρευτικό άγαλμα του Δεσποτικού, το οποίο είναι παρόμοιο με το άγαλμα του Δουλείας Αστέχνητος της Πάρου, το βλέπετε εδώ στο μουσείο της Πάρου. Και εδώ έχουμε λίγο την αναπαράσταση του αγάλματος, πώς θα ήταν αυτό το λατρευτικό άγαλμα. Λοιπόν, από το ίδιο άγαλμα θα πρέπει να προέρχεται, όπως σας είπα, και το κάτω τμήμα του αριστερού ποδιού που είδατε. Οπότε το άγαλμα της Δηλείας Άρτεμης από το ήλιο της Πάρου είναι 3-10, το δικό μας είναι λίγο μικρότερη διάσταση, πρέπει να είναι γύρω στα 2,5 μέτρα. Από το μέγεθος του πέρματος που παρουσιάζουμε στο μέγεθος του προηγουμένου. Λοιπόν, η ανασκαφή του δωματίου Α1 αποκάλυψε το 2001 μια σειρά κινητών ευρημάτων αρχαϊκών χρόνων ανατολικοϊωνικής, ροδιακής, κυπριακής, βλέπετε εδώ το διάρκεια της ανασκαφής, και αιγυπτιακής προέλευσης. Τα ευρήματα αυτά ανακαλύφθηκαν ακέραια κάτω από τις πλάκες του δαπέρου του ιερού, το βλέπετε εδώ κατά τη διάρκεια της ανασκαφής, και πρόκειται για μια πλούσια και ποικίλη συλλογή αντικειμένων, τόσο προς το είδος όσο και προς το υλικό, δηλαδή μια ποικιλία ευρημάτων. Όλα αυτά που συνελέχθησαν ήταν γύρω στα 600 αντικείμενα κάτω από τις πλάκες που έχουμε αφήσει επίτηδες μετά την ανασκαφή, για να καταλάβετε και το ύψος που ήταν το δάπεδο του ναού του Δεσποτικού. Όλες αυτές είναι προσφορές σε ένα προημότερο λατρευτικό χώρο, οι οποίες τοποθετήθηκαν στο δάπεδο
κατά την ανακατασκευή του κτηρίου, ώστε να διατηρηθούν και να μην καταστραφούν. Κάτι τέτοιο γίνεται και στις εκκλησίες, δηλαδή οι παλιές εικόνες δεν πετάγονται, φυλάζονται μέσα στο ιερό και προφυλάζονται γιατί θεωρούνται ιερά κυνήγια. Το ίδιο έχει γίνει και στο λαό του Δεσποτικού. Το σύνολο των ιδρυμάτων, όπως σας είπα, είναι γύρω στα 600. Έτσι έχουμε μια εικόνα λίγο όλων των ιδρυμάτων. Τα περισσότερα από τα οποία εκτίθενται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της ΠΑΡ, που πρέπει όλοι να έρθετε να δείτε, γιατί έχουμε κάνει μια ειδική αίθουσα Δεσποτικού που βρίσκονται όλα αυτά τα αντικείμενα. Τώρα θα σας μιλήσω λίγο για τα αντικείμενα. Θα είναι λίγο με αρχαιολογικούς όρους, αλλά νομίζω ότι θα καταλάβετε. Εδώ είναι από τις προθήκες του Μουσείου της ΠΑΡ. Ήρθε στην επιφάνεια πολύ πρωτοκορυφιακή και κορυφιακή άθικτη αρύβαλη. Αρκετές μικρές πεπτήλες, αλάβαστρα, έτσι είναι ο χαρακτηρισμός αυτών των μικρών αγίων. Χαρακτηριστικά σας δείχνω δύο πανομοιότυπα αλάβαστρα με παράσταση χιλιόρδων. Αυτά είναι δύο ακριβώς ίδια αγία, με διαφορετικούς χρωματισμούς, που είναι όπως φερθήκαμε, έτσι δεν έχει γίνει απολύτως ίδιο. Όπως ένας απλός καθαρισμός. Ακαία αλάβαστρα με σφίγγες, δεινά και λέοντες ή πετεινούς, που εντάσσονται στην κορυφιακή κεραμική παραγωγή της μεταλλαγικής περίοδου γύρω στο 630 με 620 π.Χ. Αρύβαλοι με πολεμιστές και αρύβαλοι με το γνωστό μοτίβο των σκύλων σε διασκευισμό, που βλέπετε στα αριστερά, με χάρακτες φωλίδες διπλού περιγράμματος στα δεξιά, με σφίγγες ή σιρήνες ή ατοπτές κουκουβάγες, καθώς και τετράφυλλοι αρύβαλοι, οι οποίοι ορισμένοι αρύβαλοι αυτοί είναι ή από την Κρήτη, ή από τη Ρόδο, ή από τη Λακωνική, επίσης έχουν βρει και Κυπριακού. Επίσης, χαρακτηριστική είναι η αρύβαλη σε διάφορα σχήματα με μορφή ζώων. Όπως χαρακτηριστικά αυτό εδώ του λαγού, ένα εξαιρετικό έδρυμα είναι αυτό του κορυφιακό ή πυροδιακό εργαστήριο. Όπως επίσης, εκτός από το πετεινό, έχουμε και τον φαλώσιμο αρύβαλο. Παλιότατο και πολύ ιδιαίτερο έδρυμα είναι ένα λυκήθιο με μορφή κεφαλιού λένας ή πάθια. Έχουμε βάλει στα δεξιά ένα παρόμοιο με τη σικελική νάψο. Βλέπετε πόσο παρόμοιο είναι. Που πρόκειται για ένα συγκεκριμένο αντικείμενο ανατολικοϊονικής προέλευσης, δηλαδή από την Μικρά Ασία. Επίσης, ένας λέοντας σε ανάπαυση, καθώς επίσης και πάρα πολλά πύληνα υδρόλια, γυναικείων καθεστών και όρθερμοφόρων, τα οποία φέρουν ψηλό πόλο, βλέπουμε ένα καπέλο ιερατικό, βλέπετε εδώ, έχουμε δει καμιά 50 τέτοια υδρόλια, τα οποία και αυτά κλείζουν στο Μουσείο της ΠΑΡ, τα οποία προέρχονται από σαμιακά ή ροδιακά εργαστήρια. Χαρακτηριστικό επίσης είναι αυτό το ανθρωπόμορφο λυκήθιο σε σχήμα όρθιας γυναικείας μορφής της αγωγής από την Ανατολική Ελλάδα. Αυτά είναι γενικά διαδεδομένα σε πολλά ιερά. Έχουν βρεθεί στην Πύλο, στην Κύθνο, σε πολλά ιερά των Κυκλάδων. Επίσης, βρέθηκαν πολλά προσωπία, όμοια με αυτά που έχουν βρεθεί στην Πύλο και στον δίλιο της ΠΑΡ. Πολλά επίσης ήταν τα αντικείμενα από Φαγγελιανή, εισηγμένα από την Αίγυπτο, καθώς και μικροαντικείμενα που μιμούνται ή έχουν επιρροές από την καλλιτεχνική παραγωγή της χώρας αυτής, όπως η Σκαραβέη, στα αριστερά και κάτω. Στο περίαπτο σε μορφή γερακιού, το βλέπετε του Δεσποτικού, το Λούκρο έχει μια μεγάλη συλλογή από τέτοια περίαπτα. Το γεράκι, επίσης έχουμε βρεθεί και στη Υγεία Αθήνα έχει πάρα πολλά. Όλα είναι συγμένα από Αίγυπτο ή σε κάποια ροδιακά εργαστήρια κοινότητα. Επίσης, ένα πολύ συγκεκριμένο και πολύ ιδιόμορφο αγίο από Φαγγελιανή είναι αυτό, που είναι μια περίεργη μορφή που κρατάει ένα πίθο, το οποίο συγκεκριμένο αντικείμενο συνδέεται με την γονιμότητα. Ήταν επίσης στην επιφάνεια πολλά, βλέπετε χάντρες, όπως αυτό το αγίο άουτο, λέμε χωρίς χερούλια αγίο, Φαγγελιανή. Επίσης, ένα αιγυπτιακό ειδόλιο της θεότητας Μπες, ο οποίος είναι ένας εισηγμένος θεός από την Αίγυπτο, με αποτροπαϊκό χαρακτήρα. Ένα άλλο ιδιαίτερο έδρυμα είναι ένα μεγάλο απόσπαστο καμήλου, ήταν γύρω στα 150 κομμάτια, βρέθηκε στον δάπεδο, βλέπετε στα αριστερά της φωτογραφίας,
κατακαιρματισμένο και μετά τη συντήρησή του, το οποίο δείχνει τη σχέση του δεσποτικού με την Βόρεια Αφρική. Επίσης, βρέθηκαν διάφορα μικροαντικείμενα από ελεφαντόδατο ή κόκαλο. Βλέπετε, έχουμε πάρα πολλά, θα σας δείχνω μυστικά κάποια από αυτά. Ένα υλικό δυσέβρετο και πολύτιμο που εισαγόταν στη Μεσόγειο από τη Συρία και την Αίγυπτο. Ενώ σημαντικά εργαστήρια είχαν αναπτυχθεί από φοίνικες, τεχνίτες, ελεφαντουργούς ήδη από τον 9ο αιώνα π.Χ. Αυτά χρονολογούνται γύρω στον 6ο με 7ο αιώνα. Επίσης, βρέθηκαν πάρα πολλές ελεφαντοστέινες πόρτες. Βλέπετε εδώ. Οι οποίες ο αρχαιολογικός όρος που χρησιμοποιούμε λέγονται spectacle type, είναι ένας ιδιαίτερος τύπος, ο οποίος είναι αρκετά διαδεδομένος στη Μεσόγειο. Και χρονολογούνται από τα τέλη του 8ου μέχρι τον 6ο αιώνα π.Χ. Ιδιαίτερο έμβλημα αποτελούν αυτοί οι ελεφαντοστέινοι δίσκοι. Ένας είναι από το δεσποτικό, άλλος είναι από το δίλιο της Πάρου. Οπότε βλέπετε πόσο κοινά έχει το ιερό του δίλιου της Πάρου με το ιερό του δεσποτικού. Κρατήστε το αυτό και θα σας πω γιατί έχουν κοινά, γιατί είναι ένα ιερό αφιερωμένο και αυτό στον Απόλλωνα, όπως και το δικό μας του δεσποτικού. Επίσης, περιενελέγησαν πάρα πολλές άντρες από γυαλί, όπως επίσης από Φαγιωδιανή και επίσης από Ήλεκτρο, που είναι ένα πολύ δυσέβρετο υλικό που ερχόταν από τη Βόρεια Ευρώπη. Επίσης, βρέθηκαν πολλοί σφραγιδόληθοι, βλέπετε δυτικά κάποιους, που είναι κατασκευασμένοι από φεατίτη, ίασπη και επιχωρίζουν ζώα πάντοτε σε προφίλ. Παράλληλα, αποκαλείται ένας μεγάλος αριθμός μεταλλικών αντικειμένων από χαλκό, σίδηρο αλλά και μόλιβδο. Πρόκειται για αγροτικά εργαλεία, πελέκης, δερπάνια, λόγχες, εγχειρίδια, σπαθιά, όπως και πολλά άλλα δυσδιάγνωστα αντικείμενα. Έχουν συνεργεί παρότι στο 200-250 τέτοια αντικείμενα. Μεγάλος επίσης είναι ο αριθμός των μεταλλικών πορπών που ήρθαν στην επιφάνεια, βλέπετε εδώ, πολλές από τις οποίες του λεγόμενου φυτρυγικού τύπου. Δηλαδή είχαν επιρροές από την υγρασία. Χαρακτηριστική επίσης είναι μια μεγάλη χάλκινη σπυροειδής πόρτη που ανήκει σε πολύ γνωστό τύπο, ιδιαίτερα δεδομένο στην Βόρεια Ευρώπη αλλά και στην Ιταλία. Βλέπετε του δεσποτικού και εκείνη από τη Σικελία. Αποκαλύφθηκαν επίσης 4 χρυσά αντικείμενα, το βλέπετε εδώ. Πολλά επίσης, βλέπετε εδώ μια κεφαλή καρφίτσα που είναι σε μορφή ροδιού. Επίσης είναι πάρα πολλά τερεπίγραφα όστρακα, εμείς θα λέμε γραφίτο, δηλαδή με το όνομα του Απόλλωνα. Βλέπετε, έχει ένα αλφαπίν, έχει ένα Απόλ και μόνο ένα όστρακο έχουμε βρει με το όνομα Άρτεμις. Οπότε κατευθείαν αυτά είναι αφιερώματα. Στα αριστερά βλέπετε ανέφηκε, δηλαδή είναι όλοι οι αναθέτες αφιερώνουν στο ιερό του Απόλλωνα, οπότε έπρεπε να το γράψουν, έγραφαν Απόλλων και επίσης για συντομία έγραφαν αλφαπί. Έχουμε βρει πάρα πολλά τέτοια όστρακα, αυτά καλένε τα κεραμικά που έχουμε βρει. Στην κάτω επιφάνεια έφερε την επιγραφή για τον Απόλλωνα, αφιερώματα στον Απόλλωνα. Βλέπετε κάποια από τα σχέδια, γιατί όλα τα ευρήματα του δεσποτικού έχουν σχεδιαστεί και έχουν γίνει και πάρα πολλές δημοσίευσεις. Λοιπόν, εντυπωσιακότερα όμως από όλα τα ευρήματα αυτού του δωματίου, που είναι τελικά ο ναός του δεσποτικού, είναι το άνω τμήμα δεδαλικού ειδωλίου γυναικείας θεότητας. Είναι όμως το βρήκαμε και μετά τη συντήρησή του. Διατηρείται μόνο το άνω μέρος του κορμού από τη μέση και πάνω με το κεφάλι ύψους 30 εκατοστών. Το ειδώλιο φέρει στο κεφάλι πόλο, ιερατικό καπέλο, και κατά πάσα πιθανότητα η μορφή ήταν κυλινδρική. Βλέπετε εδώ λίγο την αναπαράσταση της συναδέλφου της ζωγράφου της κυρίας Μαυραγάνη, με 2 παρόμοια που έχουν βρεθεί στο κάστρο της ύφου. Το ένα είναι παλιανό και το άλλο είναι εναξιακό. Οπότε μπορέσαμε να κάνουμε την ανασύσταση πώς θα ήταν αυτό το ειδώλιο. Λοιπόν, το ειδώλιο αυτό του δεσποτικού, που είναι από τα σημαντικότερα ειδώλια που έχουν βρεθεί, προέρχεται από ένα παλιανό εργαστήριο και είναι η μεταφορά σε 3 διαστάσεις της ζωγραφικής απεικόνησης μιας από τις πολλές γεννητικές πρωτομές που κοσμούν το λαιμό των Αγίων της Ρήνης. Η Ρήνη είναι ένα μικρό νησάκι απέναντι από την Πύλο, που είναι έργα παλιανού εργαστηρίου του 7ου αιώνα. Αυτά ήταν μια σειρά αγίων, αυτό δηλαδή γύρω στα 300 τέτοια αγία στη Ρήνη, όπου ήταν
χώρος όπου γινόταν η ταφή των ανθρώπων της Δήλου. Εκεί βλέπουμε τις σχέσεις της Πάρου με την Δήλο και μπορείτε εδώ τώρα να καταλάβετε λίγο τις ομοιότητες που έχει στο Ιδόλιο του Δεσποτικού με τις ιδρύες από την Ειρήνια και τις σχέσεις μετά το Φωτί. Και αυτό είναι από τα σημαντικότερα εγκλήματα, διότι το Ιδόλιο αυτό πιστεύω ότι είναι το λατρευτικό Ιδόλιο της Άρτεμις και ήταν τοποθετημένο στο ιερό του Δεσποτικού. Το Ιδόλιο μαζί με την κυβερνητική του βάση φτάσανε γύρω στους 80 πόλεις με 1 μέτρο. Χρονολογείται γύρω στα 680 με 650 π.Χ. Δηλαδή είναι από τα προημότερα Ιδόλια που έχουμε βρει. Αυτό είναι ο χώρος του Δωματίου μετά την Αναστασία. Λοιπόν, το κτίριο Α κατά την κλασική περίοδο θα πρέπει να ήταν σχεδιασμένο όταν το κτίριο Α. Βέβαια, λίγο υποθετικές αναπαραστάσεις πώς μπορεί να είναι σχεδιασμένο, δηλαδή πώς θα ήταν οι οροφές στο κτίριο, ειδικά του κτίριου Α. Αλλά η πιο πιθανή κατά την αρχαϊκή περίοδο να ήταν έτσι, με μια υποθετική αναπαράσταση πώς θα ήταν οι οροφές της ΤΟΑΣ και ο ναός του Δεσποτικού. Εδώ είμαστε στην κλασική εποχή όταν δεν υπήρχαν πλέον οικείονες και υπήρχε ελπίδα μπροστά από τους οικείονες. Λοιπόν, βόρεια του κτίριου Α βρίσκεται το κτίριο Δ, που αποτελείται από πρόδρομο και ένα τετράγωνο δωμάτιο διαστάσεων 10x10, όπου σώζει πολύ καλά το δάπεδό του. Το δάπεδο αυτό σώζεται σε πολύ καλή κατάσταση όπως το βλέπετε, αποτελούμενο από ένα είδος ψηφιδωτού με θαλάσσιους λίθους, το οποίο συντηρήθηκε και στερεώθηκε. Το βλέπετε εδώ, μετά τη στερεώσή του και τη συντήρησή του. Εδώ κατά τη διάρκεια της συντήρησης και μετά τη συντήρηση. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της ανασκαφής βρέθηκε ένα εξαιρετικό γλυπτό, ένα κομμάτι από πόδι ενός αστεροελεκτρικού οργάνου του 480-470 π.Χ. Ανατολικά του κτηρίου Δέλτα βρίσκονται 6 χώροι που σχηματίζουν ένα είδος ΤΟΑΣ που συμβατικά ονομάζουμε βόρεια ΤΟΑ. Οι χώροι αυτοί έχουν ένα κοινό βόρειο τοίχο, ένα είδος τυχίσματος μήκους 27 μέτρων και έχουν ανοίγματα μόνο στην νότια πλευρά, όπως δηλώνουν τα κατόφλια τα οποία βρήκαμε ανέπαφα, μόνο σε αυτή την πλευρά, ενώ στην εξωτερική πλευρά ήταν ένας χώρος τυχισμένος για να προφυλάσει το ιερό. Ανάμεσα στο κτίριο Δέλτα και τη βόρεια ΣΤΟΑ βρίσκεται η βόρεια πυλίδα του περιβόλου, η βόρεια είσοδο δηλαδή για το ιερό, η οποία κατασκευάστηκε σε 2 διαφορετικές φάσεις. Βλέπετε εδώ. Εδώ είναι. Η οποία έφερε μια μεγάλη δίφυλη πόρτα. Η γραφική κεραμική που βρέθηκε στον χώρο είναι εξαιρετικής ποιότητας και χρονολογείται στον 7ο αιώνα. Αυτό είναι ένα σελίδα ενδεικτικά ένα πολύ σημαντικό έργο, όπου είναι ένα γραπτό πινάκι, ένα ζωγραφισμένο πινάκι, δηλαδή ένα πιάτο, και εδώ βλέπετε την αναπαράσταση πώς θα ήταν. Και το οποίο βέβαια έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά με το ειδόλιο του Δεσποτικού, αλλά και με τις πρωτοβές από τις ιδρύες από τη Ειρήνη, που όπως είπαμε είναι ένα αριανό εργαστήριο. Επίσης, ένα από τα πολύ σημαντικά ευρήματα του Δεσποτικού είναι αυτό ένα είδος αγγείου, λέγεται Δίνος, που είναι σπάνιο γιατί συνήθως έχουμε αμφορήσει, θα δείξω τι εννοώ. Βρήκαμε αρκετά όστρακα, μάλλον κεραμικά, από το Δίνο αυτό, που παρουσιάζονται, εδώ βλέπετε, παραστάσεις από τον Τροϊκό Πόλεμο και υπάρχουν τα ονόματα Μενελάος και Στέφανος. Εδώ βλέπετε την παράσταση του Αγίου. Βλέπετε τα συνηθισμένα παγκενά αγγεία του τύπου αυτού είναι οι αμφορείς. Έχουμε 2 πολύ σημαντικούς τέτοιους αμφορείς στο Μουσείο της Πάρου. Αλλά είναι πολύ σημαντικό έργο το προηγούμενο έργο, γιατί δεν υπάρχουν ποτέ γραπτά αγγεία, δηλαδή με επιγραφές αφιερωμένες στον Τροϊκό Πόλεμο. Δηλαδή είναι η πρώτη φορά που αποκαλύπτουν τέτοια αγγεία και είμαστε στον 7ο αιώνα π.Χ. Λοιπόν, έξω από το τύχημα βρήκαμε μία σειρά από πολλά ειδόλια και αγγεία βοηθειακού τύπου, αρήγωλους κλπ. Εδώ τα βλέπετε πώς βρεθήκανε και εδώ μετά τη συντήρησή του. Τώρα, στα ανατολικά της βόρειας μεγάλης αυτής ΤΟΑΣ, στην εξωτερική πλευρά του τυχίσματος, υπάρχει ένα μικρό
οικοδόμημα, το βλέπετε εδώ το κόκκινο, είναι ένα μικρό ναόσιμο οικοδόμημα που έχει ένα πρόδρομο, φυσικό και άδειο που είναι τα τρία μέρη του ναού, του ελληνικού ναού. Είναι ένα μικρό οικοδόμημα, αλλά ακριβώς δίπλα, το βλέπετε εδώ από την ανατολική πλευρά. Υπάρχει άλλο ένα πολύ μεγάλο κτίριο, το κτίριο έτσι όπως το ονομάζουμε, με δύο τεράστια δωμάτια. Και στο κτίριο αυτό δεν βρεθεί πάρα πολύ καλά διατηρημένα τα δάπεδά του. Δυστυχώς η ανατολική πλευρά είναι πολύ κατεστραμμένη γιατί γίνονταν άλλος για το Βοσκό και έχει καταστρέψει όλο τον δυτικό τοίχο, τον ανατολικό τοίχο. Το βλέπετε εδώ. Δυστυχώς έρχονται μόνο τα θεμέλια, η αναδομή σώζεται μόνο στην δυτική πλευρά. Το βλέπετε βέβαια και τη συντήρηση του τραπέζου και μετά τη συντήρηση. Λοιπόν, νότια των παραπάνω κτηρίων υπήρχε ακόμα μία στοά, η νότια στοά, αποτελούμενη από μικρούς ορθογώνιους χώρους, εδώ όσο το βλέπετε, καθώς και η νότια πηλίδα με κατόφλι μεγάλων διαστάσεων, και η πηλίδα αυτή προσέφερε πρόσβαση προτέμενος από την νότια πλευρά, δηλαδή ήταν δύο πύλες, η βόρεια και η νότια. Βλέπετε εδώ τη φωτογραφία του ελικόπτερου και του βιβλίου του Κουρκός, γιατί και άλλη μία στοά από την νότια πλευρά. Λοιπόν, τώρα τα κτίρια Α, Δ και Ε και ο μεγάλος νότιος τοίχος του κτηρίου Α συνδέονται διαδοχικά μεταξύ τους, σχηματίζοντας ένα είδος κλειστού περιβόλου, που βλέπετε εδώ, και συγκεκριμένα τα κτίρια Α και Δ συνδέονται μέσω των τριών δωματίων σε σχήμα Γ, αυτό με το κόκκινο, που υπάρχουν στη βόρεια πλευρά του κτηρίου Α, με τη σειρά τους τα κτίρια Δ και Ε, συνδέονται μεταξύ τους με την τυχισμένη βόρεια στοά, ενώ ο περίβολος γωνιάζει προς νότο περίπου στο σημείο ένωσης με το κτίριο Ε και το μικρό ναόσιμο οικοδόμημα συναντά το νότιο τοίχο. Οπότε κυρίως είσοδος του ιερού, του περιβόλου του θεμέλους, υπάρχει στην πλευρά του δυτική της αντιπάλου, η οποία δεν έχει ανασκαφεί ακόμα. Το βλέπετε, ίσως το καταλαβαίνετε καλύτερα με την αναπαράσταση. Στο εσωτερικό αυτού του τυχισμένου χώρου αποκαλύπτει είναι αυτή εδώ. Η ηλική κατασκευή ή εξέδρα, μαρμάρινη, διαστάσεων αρκετά μεγάλων, τοποθετημένη ακριβώς μπροστά από τα δωμάτια Α1 και Α2. Ίσως να πρόκειται για βάση αναθυμάτων, παρόμοια με δύο ηλικικές εξέδρες, που βλέπετε εδώ, που υπάρχουν στους δελφούς. Βλέπετε εδώ τις δύο εξέδρες που υπάρχουν παρόμοιες στους δελφούς, στο ιερό των δελφών. Ως σπουδαιότερο έβλημα αποτελεί ο τετράγωνος βωμός ή εσχάρα που βρέθηκε μπροστά από το κτίριο Α. Αποτελείται από 4 μαρμάρινες κατεργασμένες πλάκες, στην ένα επιφάνεια της οποίας υπάρχει επιγραφή εστίασης τιμίας. Βλέπετε εδώ, αυτή είναι ένα παράσταση που βάλει από την καινούργια που έχει πάρει την παλιά βρίσκεται που έχει μένει στο μουσείο του Παρού για να μην γραφεί. Χρονολογείται στους κλασικούς χρόνους η επιγραφή αυτή και η εστία θεωρείται προστάτητα των αθλητών και έτσι εξηγείται και η λατρεία της στο εσωτερικό. Είναι η πρώτη φορά που η αιστεία αναφέρεται με το επίθετο εστία, ενώ πολλά είναι τα επίθετα της εστίας, με τα οποία είναι γνωστή σε όλη την Ελλάδα. Το αρχαίο τοπονύμιο του ακροτηρίου που βρίσκεται το ιερό του Δεσποτικού θα ήταν Ίστμια. Ίσως το αρχαίο όνομα να ήταν Ίστμια λόγω της ύπαρξης του Ισμού, ο οποίος υπήρχε στην αρχαιότητα και που υπάρχει μεταξύ του μικρού νησί, του μικρού νησί και του Δεσποτικού, που ακριβώς υπάρχει στο τέλος. Και δυστυχώς πλέον δεν υπάρχει, γιατί είναι και αρκετά ρήμα τα νερά που δεν μπορούν να περάσουν και κοντά. Ενώ από την άλλη πλευρά ήταν ανοιχτό, δηλαδή υπήρχε κοφτού. Μόνο ότι ανατολικά του μεγάλου κτηρίου Α αποκαλύφθηκαν πολλά μεταγενέστερα κτίσματα, τα οποία αποτελούνται από μικρά μονόχρωα δωμάτια, τα βλέπετε εδώ, για το χρήσιμο των οποίων έχουν χρησιμοποιηθεί πάρα πολλά αρχιτεκτονικά μέλη από τα οικοδομήματα και από τον ναό του Δεσποτικού. Συνολικά έχουν βρεθεί 14 τέτοιοι χώροι.
έχουν αποκαλυφθεί πάρα πολλά αρχαιολογικά μέρη σε δείχνοντα κάποια, όπως έχουν αποκαλυφθεί Τρίγλυφα, Γύσα, Κύονες, Πόντιλοι, όλα τα μέρη από τη Μεγάλη Στοά και από τον Νότο του Ιστορικού. Βλέπετε κάτω το χειρόγραφο. Φέτος ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί γιατί ανασκάψαμε τα μεσολογικά κτίσματα και βρέθηκε όλη αυτή η σειρά. Είναι διάφορα αρχιτεκτονικά μέλη Γύσα, Σπόνδυλοι, κατακαιρματισμένοι και ευτυχισμένοι μέσα σε αυτό το ιστορικό δόμημα. Τώρα μεγάλη προσπάθεια γίνεται από την συνεργάτη της ανασκαφής, μια Ελεναμίδα Τηλερόγου, από το Πολυτεχνείο του Μονάχου, την Άνω Όνεζο, να κάνουμε την ανασύσταση όλων αυτών των αρχιτεκτονικών μελών. Και αυτό θέλει πάρα πολύ σχέδιο, πάρα πολύ χρόνο και πολλά βήματα που καταλαβαίνετε για να αποτυχιστούν και να ξανακαταπατηθούν στην αρχική του θέση. Εδώ βλέπετε και άλλα κοινόβρεμα που φέτος μεταφέραμε μπροστά από τη ΣΤΟΑ και από τον ΝΑΟ. Μια τρίγλη που σε ήταν επιτυχισμένη. Ένα μεγάλο δίσκο. Ένα πολύ μεγάλο επιστήλιο. Έχουν βρεθεί όλα τα επιστήλια και από τη ΣΤΟΑ και από τον ΝΑΟ. Τώρα εδώ υπάρχει μεγάλη προσπάθεια να συμπληρωθούν, να απολυθούν, να μπορέσουν να ξανατοποθετηθούν στην αρχική τους θέση. Σας έδειξα στην αρχή το 1985 ο Σούλερ τι είχε αποκαλύψει. Εμείς σας δείχνουμε το 2004 τι αποκαλύψαμε, δηλαδή έχουμε κάνει μια εκπαιδευτική αναπαράσταση. Βλέπετε πόσα νέα αρχαιολογικά μέλη βρήκαμε. Και ακόμα έχουμε το 2008 ακόμα περισσότερα. Επίσης βρήκαμε ένα θέμα που μπορεί να είναι ένα αρχιτεκτονικό ακροτήριο από τον Νότο του Δεσποτικού. Είναι και αυτό που θα ονομάσουμε. Επίσης βρέθηκαν πάρα πολλά τμήματα μαρμάτων αγαλμάτων. Έχουμε περίπου στα 60 κομμάτια από γλυπτά. Εδώ βλέπετε ένα πόδι αρχαϊκού που βρέθηκε ευτυχισμένο στα ύστερα οικοδομήματα μπροστά από το σκυλοβάκι της ΣΤΟΑς. Κάποια τα κομμάτια, πολλά από τα οποία εκτίθενται στο Μουσείο της ΣΤΟΑς. Το πρώτο κεφάλι κούργου που θα σας μιλήσω λίγο, έρχεται σε ένα λιθοσωρό και έχει χρησιμοποιηθεί ως οικοδομικό υλικό. Το βλέπετε όπως το βρήκαμε. Η εμπρόσια όψη δεν διατηρείται καλά, σε αντίθεση με την οπίστια. Η κόμη συγκρατεί στενή ταινία που μπαίνεται πίσω με το γνωστό Ηράκλειο Νάμα. Αυτό εδώ στα αρχαιολογικά δεν είναι Ηράκλειο Νάμα. Και το κόμπος του Ηρακλείου λέγεται. Προλογείται γύρω στα 530 με 520 και είναι παλιανό έργο. Λοιπόν, το δεύτερο κεφάλι βρέθηκε το 2002 και αυτό επιστημμένο, μάλλον πεταμένο έξω από τα ύστερα οικοδομήματα. Και αυτό το βλέπετε διατηρείται σε πολύ καλή κατάσταση. Είναι παλαιότερο από το πρώτο κεφάλι του συνέντευξης, προλογείται στο 580 και έχει χαρακτηριστικά το αρχαϊκό βιβλίωμα. Σώζει αρκετό χρώμα εκεί που είναι η ταινία και έχει πίσω από το αρχή του. Και ένα άλλο σημαντικό έβριμα από το δεσποτικό είναι αυτός ο κορμός Ασυντή, ο οποίος βρέθηκε σε τρία κομμάτια από το άγαλμα αυτό. Τα δύο βρέθηκαν, θα δείτε και στην ταινία που βρέθηκε το ανασκάπτωμα. Το ένα βρέθηκε το 2002 ευτυχισμένο στα ύστερα οικοδομήματα. Το άλλο κομμάτι βρέθηκε το 2003. Και το τρίτο κομμάτι βρέθηκε το 2004 και μπορέσαμε να το συγκολήσουμε. Είναι παρόμοιο με ένα άγαλμα λυτή από το Μουσείο της Δήλου. Υπάρχει ένα παρόμοιο άγαλμα στο Μουσείο του Λούβρου, ο διάσημος κορμός Πορτικέλ λέγεται. Υπάρχει επίσης στο Μουσείο της Οξφόρδης, στο Ασμόλια, πάλι ένας κορμός παδιανός παρόμοιος με το ιστορικού, όπως επίσης και άλλος ένας από το Μουσείο της Φάρου. Όλοι αυτοί οι κορμοί είναι από το ίδιο εργαστήριο, παδιανό εργαστήριο, και μάλλον αποδίδονται και στο ίδιο καλλιτέχνη. Έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, ακριβώς δίπλα από το περίβολο που σας έδειξε, βρέθηκε το νότιο συγκρότημα. Βλέπετε εδώ στο σχέδιο και βλέπετε και στη φωτογραφία. Έχει ένα δεύτερο πολύ μεγάλο δίκημα που
περικλείονται δύο μεγάλες κτηριακές ενότητες, τις οποίες συμβατικά ονομάσαμε Θ και Ι. Οι οποίες έχουν ένα πολύ μεγάλο κοινό τύπο, αυτό με το διαγράμμι στην κόκκινη και η κίτρινη. Λοιπόν, το πρώτο κτηριακό συγκρότημα αποτελείται από τρεις χώρους που χρονολογούνται στη λίστερη αρχαϊκή κλασική περίοδο. Το τρίτο δωμάτιο, που το βλέπετε εδώ, έχει δάπεδα από μεγάλες ορθογωνισμένες ιστορικές πλάκες. Στη βορειοανατολική γωνία αυτού του καλά διατηρημένου ταπέρου βρέθηκε ένας μαρμάρινος πλουτήρας, σχεδόν αγέρος. Κατά μήκος της νότιας πλευράς του δωματίου υπάρχει μια περίεργη κατασκευή, κατασκευασμένη με πτυχίο και τρεις μεγάλες πόρινες στολπιλές πέτρες, με οποίες στο πάνω και κάτω μέρος και δύο μεγάλες κάθετες ορθογωνισμένες ιστόπλακες με αντίστοιχες οπές. Το τάπεδο διατρέχει μαρμάρινος αγωγός, που περνάει κάτω από το κατόφλι, συνεχίζει σε κλειστό αποχαιρετικό αγωγό έξω από το κτίριο και μέσω ενός άλλου κλειστού αγωγού, αποτελούμενο από μικρού μεγέθους και κλειμμένες ιστολιθικές πλάκες, που βλέπετε εδώ τον αγωγό, καταλήγει εκτός του κτίριου. Έξω από το δωμάτιο της χρήσης της θεμελίωσης κατέχεται ένας εκέριος πύργινος ποδονόσιμος πύργος, που βλέπετε εδώ. Τώρα η πιθανότερη εκδοχή για το δωμάτιο αυτό είναι να είναι ένα λουστρό είδος μπάνιου. Μήπως μπορώ να μαζέψω λίγο τα πεσάκια. Λοιπόν, αυτή η πολύ περίεργη κατασκευή βλέπετε τις κάθετες ιστολιθικές πλάκες με φέρνουν οπές. Βλέπετε τις τρεις. Ωραία. Έτσι εδώ κάνουμε μια προσπάθεια να δούμε αν μπορεί να λειτουργήσει σαν πάγιο. Και δεν υπάρχει ο αγωγός ο οποίος είναι εξωτερικός. Δεν ξέρουμε αν υπήρχε έτσι σαν κάθισμα ξύλου, αν χρησιμοποιείται για άλλο λόγο, ήταν ένας χώρος διατρεκτικός μόνο για να πλένονται ή να κάνουν οτιδήποτε πριν μπουν στον χώρο του ιερού, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά στο ναό του Εφετικού. Βέβαια, ο μαρμάρινος πλουτήρας, ο πίθος έξω από το κτίριο, όπως και οι διάφοροι αγωγοί, λένε ότι εκεί έτρεχαν νερά. Ναι, αυτό έχουμε μια υπόθεση ότι μάλλον είναι τουαλέτες. Βέβαια, σκεφτείτε ότι είναι αρχαϊκή εποχή, ότι είμαστε πολύ, έτσι, μια αρχή, δεν περιμένουμε δικές μας τουαλέτες. Στα ρωμαϊκά χρόνια έχουμε βγει τουαλέτες. Είμαστε σε έναν χώρο ιερό, οπότε χρειαζόταν η κάθεση, έπρεπε να μπουν καθαροί στον χώρο του ναού ή του ιερού για να κάνουν τις προσφορές του οτιδήποτε, οπότε χρειαζόταν ένας χώρος για να καθαριστούν. Όταν εδώ βλέπετε το συγκρότημα το Ιώτα που σκάφτηκε δίπλα από τις τουαλέτες, από ό,τι βλέπετε η ανασυρφή είναι αρκετά μεγάλη. Είναι ένα πολύ μεγάλο δωμάτιο με τους μικρούς χώρους, έχουν βρεθεί γύρω στους 11 τέτοιους χώρους. Εδώ το συγκρότημα Ιώτα, το Γαλιλαία και της Ανασκαφής. Και φέτος κάψαμε εξωτερικά από αυτό το συγκρότημα Ιώτα ένα πολύ μεγάλο πηγάδι. Κατεβήκαμε γύρω, τέτοιους φοιτητές είναι και εδώ που κάψαμε φέτος. Ένας, δεν είναι εδώ βέβαια, ένας έσκαβε μέσα όλη τη διάρκεια, γιατί φτάσαμε γύρω στα 3,5 μέτρα. Θα πηγαίνει ακόμα πιο κάτω και μπορεί να έχουμε και πολύ σημαντικά ευρήματα, γιατί συνήθως τα πηγάδια δίνουν πολλά ευρήματα. Λοιπόν, πάμε στα πιο έτσι ενδιαφέροντα. Η ανασκαφή του συγκροτήματος αυτού είχε ως αποτέλεσμα την αποκάλυψη τριών πλούρων αρχαϊκής περίοδου. Βλέπετε τετωμένων όταν τον έχουμε ήδη βρει. Θα σας το διαβάσω από μέσα για να μην καθυστερούμε για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, ο πρώτος κούρος βρέθηκε τυχισμένος και χρησιμοποιημένος σε δεύτερη χρήση ως στήριγμα θύρας, πόρτας. Είχε κοπεί λίγο πιο κάτω από το στήθος και ξαναβουλευτεί. Το βλέπετε εδώ. Η κάτω επιφάνειά του, η οποία είχε διαρθεί, έφερε το τετράγωνο εντολμία για τη στήριξη θύρας. Η εντολμία λέμε εκεί που έφερε το έμβολο της πόρτας. Το άλλο μέρος του κορμού αποκαλύφθηκε ανάποδο με το κεφάλι μέσα στο έδαφος. Τα χαρακτηριστικά του προσώπου του κούρου και κόμη του δείχνουν πως δεν πρόκειται για έργο παγιανού εργαστηρίου, αλλά παραπέμπουν σε έργα ανατολικοϊρωνικής προέλευσης, όπως είναι η κούρη από τη Σάμο και τη Μήλικο, που βλέπετε εδώ, και χρονολογείται γύρω στο 580 π.Χ. Βλέπετε λίγο τα παράλληλα.
Σε απόσταση λίγων μέτρων από αυτόν αποκαλύφθηκε τοποθετημένη κάθετα μέσα στον τοίχο του ίδιου δωματίου, εδώ είναι ο Πούρος, η μαρμάρια βάση του αγάλματος, που πιθανότατα ανήκει στον Πούρο, που βλέπετε εδώ. Για τη στήριξη δίχη ληστήρας ανοίγματος 2 μέτρων ενός άλλου δωματίου του ίδιου συγκροτήματος είχαν χρησιμοποιηθεί τα κάτω τμήματα κορμών 2 αρχαϊκών Πούρων. Ως κεντρικό στήριγμα της ληστήρας είχε χρησιμοποιηθεί ο μικρότερος, που βλέπετε στα δεξιά σας. Βλέπετε εδώ. Αυτό σώζεται αποσπασματικά από τη μέση και τα γόνατα και το μέγεθός του είναι μικρότερο του φυσικού. Για την εντύχηση του βυθού είχε αποκοπεί το ανώτημα του κορμούλα και πάνω πλευρά φέρει και αυτό εδώ, μία και το έμπορο της θύρας. Παρόλη την αποσπασματικότητά του, ο Πούρος αυτός μπορεί να συμπεριληφθεί σε μια σειρά φαριανών πούρων με έντονες συνολικές επιδράσεις, το βλέπετε εδώ, και χρονολογείται γύρω στο τέλη του 6ου αιώνα π.Χ. Ο δεύτερος κορμός σώζεται ακόμα πιο αποσπασματικά από τη μέση στο τέλος των μυρών. Στην επάνω πλευρά υπάρχει κυκλικής διατομής εντομία που είχε μολυβδοκοπεί για να υποδεχθεί το στροφέα της θύρας. Το βλέπετε λίγο εδώ. Αυτός είχε επελεκτηθεί πάρα πολύ, δηλαδή είχε σφυροκοπηθεί για να γίνει επίκαιρος, ώστε να μπορέσει να εντυχιστεί. Βλέπετε το πίσω και το μπροστά μέρος. Λείπουν τα γεννητικά όργανα, έχουν αποκοπεί υβριτοί και φέρει 3 γραμμές ερυθρού χρώματος. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα παράλληλο. Είναι 2 μεγάλες πύλες που έχουν σφυροκοπηθεί με τον ίδιο τρόπο και είχαν εντυχιστεί στο Θεμιστόκλειο δίχως της Αθήνας. Άρα σημαίνει ότι στην αρχαιότητα χρησιμοποιούσαν και εκεί τα κλειπτά τους ενδιαφέρε πλέον. Τα χρησιμοποιούσαν γιατί ήταν ένα για τους εύκολο οικονομικό υλικό. Τα νησιά των Κυκλάδων βρίσκονται πάνω σε μια συνηθισμένη και πολυσύχναστη θαλάσσια οδό που συνδέει τις ακτές της υπηρετικής Ελλάδας με την Κρήτη, αποφεύγοντας την ανοιχτή θάλασσα και προσφέροντας σταθμούς για τους διερχόμενους ταξιδιώτες. Για τον λόγο αυτό, στην αρχαιότητα αναπτύσσονται κεντρικοί οικισμοί και ιερά σε κέρυες θέσεις. Μία από τις θέσεις αυτές θα πρέπει να ήταν και το ιερό του Δεσποτικού, όπου αναπτύχθηκε ένα πολύ σημαντικό ιερό σε πανελλήνια κοινοβολία που συγκέντρωνε πιστούς από τον τότε γνωστό αρχαίο κόσμο. Βλέπετε εδώ μια φωτογραφία. Στο ιερό αυτό στη θέση μάγκα του Δεσποτικού, που δείχνουν λίγο από τα ευρήματα τη φετινή ανησυχητική περίοδου. Αυτά είναι λίγο αττικά, προερχόμενα από την Αττική, 5ο αιώνα π.Χ. Κατεξοχήν εδώ. Αυτή είναι μια καλύτερη φωτογραφία που βλέπετε όλη τη χερσόνησο του Δεσποτικού. Κατεξοχήν λατρευόμενη θεότητα ήταν ο Απόλλωνος, όπως αποδεικνύουν τα πολλά όστρακα με την επιγραφή Α και μόνο ένα με την επιγραφή Άρτεμις. Βέβαια στην λατρευόταν η αιστεία με το πολύμιο ίσθημα. Τότε ξέρουμε ότι υπήρχε ένα σεισμός μεταξύ. Σεισμός σημαίνει ένα στενό πέρασμα θαλάσσης. Γης των θαλάσσης, παθμός στο θαλάσσης. Οπότε βλέπετε στην κέρια θέση βρίσκεται το ιερό του Δεσποτικού. Είναι ένα πολύ καλά προστατευμένο λιμάνι και για τον λόγο αυτό αναπτύχθηκε και το ιερό στη θέση αυτή. Επίσης, ένα άλλο περίεργο πράγμα μπροστά στην πλευρά του Δεσποτικού που βλέπει την αντίπαλη υπάρχουν χαραγμένα 6 έως 7 χαράγματα μέσα στη θάλασσα. Και τώρα βέβαια είναι μέσα στη θάλασσα, στην αρχαιότητα γιατί είχε ανέβει στα άκρη της θάλασσας ήταν υπέροχη. Τώρα είναι κάτω από τις άκρη της θάλασσας. Εγώ πιστεύω ότι ήταν για τη μεταφορά των μαρμάρων. Βέβαια δεν είναι ναύσταθμοι ή οτιδήποτε για να τραβάνε τις τριηρήσεις στα πλοία, γιατί είναι παράλληλη με την αυτογραμμή και όχι κάθετα με την αυτογραμμή. Μπορούμε να το συζητήσουμε λίγο αυτό. Για να τελειώσω τη διάλεξη, ίσως θα πρέπει να σας πω ότι ο κύριος, μάλλον ο άρχοντας του Δεσποτικού, μάλλον ήταν η Πάρος. Δηλαδή η Πάρος που δημιούργησε το Δεσποτικό, γιατί η Πάρος στην αρχαϊκή εποχή είχε την κυριαρχία λόγω του Μαρμάρων, είχε τα λεφτά, είχε τη δύναμη. Και μέσα στα σχέδια της Πάρου, δηλαδή τον 6ο αιώνα, χτίζει διάφορους ναούς, όπως είναι ο ναός της Αθηνάς στο κάστρο της Παρικιάς, βλέπετε λίγο τα slide, και την παράσταση, όπως είναι ο ναός, ο Α, και χωρίς αμφιβολία, αυτό θα πρέπει να είναι ο ναός του Δεσποτικού. Εμείς περιμέναμε ότι θα βρούμε ένα περίοδο ναό με κύριο στην Αιγύπτο, αλλά τελικά
Οι Παριανοί μας ξεγέλασαν και έχουμε ένα ναό μαζί με μια στοά μεγάλη δίπλα. Ποιος είναι αυτός. Και για τον λόγο αυτό χτίστηκε και ο περίβολος τριγύρω μαζί με τα άλλα κτίρια, το Β, το Ε, το μικρό ναό του Μερκοδόμε, την νότια και την βόρεια πυρίδα για να προστατεύσει τον νότο του οδικού. Βλέπετε τη μεγάλη στοά που υπάρχει ακριβώς δίπλα από τον ναό, που φέτος βρήκαμε πολλά χιονόγραμμα και πολλά τεκτονικά μέρη. Σας δείχνω έτσι χαρακτηριστικά. Εδώ και στις φετινές ανασκαφικές περιόδου. Και τελειώνοντας τώρα, η Άννα Όνεσο και ο Μάρτιν Λαμπέρτς, οι συνεργάτες με το Πολυτεχνείο του Μονάχου, κάναμε μια εκδοτική αναπαράσταση πώς θα ήταν ο τεράστιος αυτός κιλοβάτης, που έχει φέρει 7 κύονες. Έχουμε βρει αρκετά κομμάτια, έχουμε βρει πολλά χιονόγραμμα και έχουμε βρει, όπως σας είπα, και τα τρίγλυφα και τις μετώπες. Επίσης έχει πολλά παράλληλα με το Σαγκρί της Νάτσου, ο ναός αυτός του Δεσποτικού, όπως και με την αντική της στάση, με την αγγελία των Παρίων, είναι ένα ναό πολύ σκούρο. Βλέπετε κάτω του είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Η ανασκαφή ακόμα συνεχίζεται, θα συνεχιστεί για αρκετά χρόνια από ό,τι βλέπουμε. Και τελειώνω λίγο να σας δείξω μια παράσταση που κάνουμε, πώς είναι αυτός ο περίβολος, ο βυθισμένος περίβολος για να προστατεύσει τον ναό του Δεσποτικού και το εστιατόριο, γιατί στο δίπλα έχουμε καταλήξει ότι ήταν τα εστιατόρια, δηλαδή ο χώρος που γινόταν οι προσφορές και τρώγανε οι πιστοί. Βλέπετε τις πυλίδες στην βόρεια και την νότια, στο ΕΣ στην νότια και την βόρεια. Έτσι μπορείτε να καταλάβετε, γιατί από τα θεμέλια είναι λίγο δύσκολο να θέλεις από το λόγο να καταλάβετε τι βλέπεις. Και το τύχισμα είναι πίσω που υπάρχουν τρία κυρία ανοίγματα, δηλαδή μπαίνανε και από την δυτική πλευρά, όπου είναι τα εστιατόρια όπως σας είπα. Ανοίγει τη μεγάλη στοά με 8 κύονες. Προχωράμε στην νότια στοά, με τους μικρούς χώρους, 6 χώροι, το μικρό ναό συμμετοχόταν μπροστά, η εξέδρα. Προχωράμε στον ναό του Δεσποτικού, που πρέπει να ήταν κάπως έτσι τοποθετημένο το λατρευτικό άγαλμα πάνω στη βάση που βρήκαμε. Έτσι, πάρετε μια ιδέα. Εδώ τελειώνω. Αν θέλετε μπορούμε να συζητήσουμε ορισμένα πράγματα. Θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω όλους τους αντιπαριώτες που έχουν έρθει. Πολλοί κόσμος έχει βοηθήσει για το Δεσποτικό. Περισσότερο έχουμε βοηθήσει συνεργάτες μόνοι, αρχαιολόγοι, συντηρητές, πολυφοιτητές, και από τους οποίους είναι και εδώ και τους ευχαριστώ. Αν έχετε απορίες ή οτιδήποτε, θα έχουμε και μια ταινία που μπορούμε να δείξουμε. Στο οποίο θέλει να δείξουμε και μετά να κάνουμε.